πάσης πνεύμα πονηρίας, πνεύμα ειδωλολατρίας και πάσης πλεονεξίας, πνεύμα ψεύδους και πάσης ακατάρσιας, της ενεμουμένης κατά την διδασκαλία του διαβόλου και επίσων αυτών προβάτων λογικών, της Αγίας Πίμπτης του Χριστού σου μέρον, τιμίων της Εκκλησίας σου σκεύος ιδιασμένων, φωτός και κληρονόμου της βασιλείας σου εινά κατά τα σεντολά σου πολυτεσαμένος και φύλαξας την σφραγίδα αυθαρστών και διατηρήσας των χιτών αμολύντων, τη γη της μακαριότητος των Αγίων και τη βασιλεία σου, άρρητη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου, με το ευλογητώσεις στην το Παναγιό και αγαθό και ζωτιό σου πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελάτε εσείς εδώ, λίγο πίσω. Εσείς λίγο πίσω εδώ. Εδώ εσάς για το όνομα του παιδιού. Αποτάσσει το σατανά και πάσης της έλης αυτού και πάση τη λατρεία αυτού. Συνετάξω το Χριστό, συνεταξάμε. Και πιστεύεις αυτό και λέγεται πιστεύω αυτό. Πιστογενή των εκ του Πατρός και νυχθέρα προπάντων των αιώνων. Ως φωτός το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό. Трался в Иисус Христу сочетался. И веруешь ли Ему, скажите, верую Ему? Ежели приходящим по святому посвящению спасения Его, Господу помолимся, Господи, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. И Святого Духа, аминь. Веруй, нині прісно, і в ній Печатару Духа Святого, Галки, Печатару Духа Святого. Он так мирно идет. Да, очень странно. Мы думали, что будет плакать. Слава Богу. Знаєш куди? Правда.